Αυτό είναι ένα PC και αυτό είναι ένα Mac. Και το δίνει στην ίδια τιμή, αλλά ποιο είναι καλύτερο? Ξεκινώντας από την επιλογική αγορά, η επιλογή Mac είναι πιο εύκολη από το PC. Επιλέγεις αν θέλεις MacBook, iMac ή Mac Unit και διαλέγεις αυτό που ταιριάζει στη χρηματική σου κατηγορία. Δεν θα βρεις πολύ φθηνά Mac, αλλά αν ψάχνεις από τη σελίδα της Apple θα είναι πάντα ικανά. Σε ένα PC από την άλλη θα χρειαστεί να επιλέξεις ξεχωριστά τα κομμάτια, τα οποία επειδή δεν ειδικεύονται σε μία κατηγορία, πολλές φορές θα πρέπει να τα πληρώσεις ακριβότερα. Ειδικά αν αγοράζεις pre-built σύστημα. Ένας πόντος στο Mac. Με τα 720 ευρώ budget που είχα, καταφέρω να πάρω ένα Mac με 8 GB RAM. Στην ίδια τιμή τα περισσότερα PC έρχονται με 16 GB RAM. Όμως, σε ένα τεστ που κάνει η ομάδα μας, εγκαταστήσαμε τις ίδιες 78 εφαρμογές και στα δύο συστήματα. Και ενώ το Mac έτρεξε 74 από αυτές, το PC κόλλησε 40 και άρχισε να φορτώνει τα patch του PageFly. Αυτό όμως που μπορείς να κάνεις και στο PC αλλά και οπουδήποτε άλλο χωρίς να κολλήσει είναι να πατήσεις το κουμπί του subscribe. Είναι δωρεάν και ίσως βγάλει λίγο περισσότερο value από τις 46 ώρες που αφιερώσαμε για το βίντεο. Δεύτερο πόντο στο Mac. Καλό το multitasking, αλλά τι αν θες να παίξεις παιχνίδια? Τότε, καλή τύχη. Τα περισσότερα δεν έχουν σχετική έκδοση και όσα έχουν θα διαχειρίζονται λάθος από τον επεξεργαστή και την κάρτα γραφικών. Σε ένα PC από την άλλη μπορούμε να παίξουμε αρκετά παιχνίδια σε αρκετά υψηλά frames το δευτερόλεπτο. Εννοώ με το PC, όχι με τα φώτα, θα κάψετε. Ένας πόντος στο PC. Πήραμε το Mac. Αλλά πού θα βάλουμε τα αρχεία? Ο SSD ενός Mac μπορεί να είναι γρήγορος, αλλά είναι πανάκριβος. Από την άλλη, στο PC αυτό θα έφτανε για 500 GB και περισσότερο. Αλλά όχι με την ίδια ταχύτητα. Επίσης, μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα εξωτερικό σκληρό δίσκο γιατί είναι πάνθινος. Ένας πόντος και στα δύο γιατί έχουν ίσα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Αφού λύσαμε λοιπόν το πρόβλημα με τον αποθηκευτικό χώρο, πάμε να δουλέψουμε. Γι' αυτό θα χρειαστούμε κάποιες εφαρμογές. Αλλά υπάρχει έκδοση για Mac. Το 86% των εφαρμογών που κυκλοφορούν στο ίντερνετ έχουν έκδοση για Mac. Ενώ το 63% αυτών υπάρχουν στο App Store. Το άλλο 14% μπορεί να αντικαταστηθεί εύκολα από άλλες εφαρμογές, πολλές της Apple, όπου προεκπλήξεως είναι περισσότερες δωρεάν. Το ίδιο ισχύει και στο PC, με το 67% των εφαρμογών που κυκλοφορούν για Mac να υπάρχουν και στο PC, αλλά με το 94% αυτών να είναι δωρεάν. Άρα, πότε στις δύο. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά πώς θα την κάνουμε level up? Αν το βίντεο ήταν Android vs iPhone, τότε εδώ το πράσινο Android S θα κέρδιζε. Αλλά τα Windows δεν φαίνεται να συνεργάζονται με οποιαδήποτε συσκευή, εντός ή εκτός της Microsoft. Σε αντίθεση με την Apple, μπορείτε άψογα να διαχειριστείτε και να συνεργαστείτε με τις άλλες μήλες συσκευές. Και μόνο πόντος στο Mac. Στο λειτουργικό τώρα, το Mac παρουσιάζει μια πιο στάνταρ χρήση. Σε αντίθεση με το PC, το Mac μπορεί να το χρησιμοποιήσει το έπαρκο με εφαρμογές όπου δεν σου μολύνουν το Mac και δεν είναι άχρηστες. Είναι πιο αποδοτικό, ειδικά αν έχετε Apple Trackpad και αρκετά customizable. Δεν σε αφήνει να το πειράξει πάρα πολύ, αλλά υπερβολικά περισσότερο από τα Windows χωρίς third-party apps που συνήθως μετά από λίγο. Προφανώς, αν θέλεις να κάνεις πειράματα, δεν παίρνεις Mac. Δεν έχεις τίποτα να τεστάρεις. Η Apple έχει αφιερώσει μήνες για να φτιάξει τα πάντα απλά και satisfying, το οποίο προσφέρει μια αποδοτική εργασία λόγω του ότι όλα απλά λειτουργούν. Δεν αντιμετώπισα κανένα πρόβλημα στο macOS, ενώ στα Windows. Από την άλλη έχουμε τα Linux, όπου ναι μεν είναι πιο customizable, αλλά let's be honest, αν δεν χρησιμοποιείς το στιέρα και PC, όπου έτσι κι αλλιώς μόνο έγγραφα γράφεις, θέλεις είτε γνώση στο τερματικό, είτε πολλά ηρεμιστικά χάπια και ένα βιβλίο troubleshooting μεγαλύτερο από το λεξικό του Μπαμπινιώτη. Ξεκάθαρος πόντος του Mac. Τώρα που καλύψαμε τα βασικά, πάμε να δούμε τι είναι πιο σύγχρονο. Καλά, ποιον κοροϊδεύω, όλοι ξέρουμε. Και φυσικά μιλάω για το Mac. Αρχικά είναι μικρό. Μπορεί να αναβαθμιστεί από την Apple χωρίς κανένα κόστος σε Apple Store και είναι φορητό. Έχει Bluetooth, built-in ηχεία από το wish.com, Type-C, Thunderbolt, μικρή κατανάλωση, σοβαρά χρησιμοποιώ Powerbank για UPS. Το ίδιο φυσικά ισχύει και σε MacBook, iMac, καλά, όχι τόσο και οτιδήποτε άλλο έχει βγάλει Apple. Στη συνδεσιμότητα από την άλλη, οι θύρες του Mac είναι λίγες. Αν θέλεις wired cameras, μικρόφωνο ή οτιδήποτε άλλο δεν έχει βγάλει Apple, θες και ένα USB steckdosenleiste. Αυτό θα χαλάσει την μινιμαλιστικότητα του Mac. Πόντος στο PC. Δεν άντεξε, έτσι έπρεπε να βάλεις τα φώτα. Τέλος, ένα PC και ένα Mac θα κρατήσουν περίπου το ίδιο. Αλλά το Mac θα είναι πάντα compatible με το λειτουργικό που θα υποστηρίζει και θα έχει υψηλή τιμή μεταπώλησης και υψηλή ζήτηση. Προφανώς το Mac κέρδισε σε value for money για την πλειοψηφία των χρηστών. Αριστερά σας θα βρείτε τη λίστα με τους οδηγούς αγοράς. Δεξιά σας ένα βίντεο και τα links και πώς μπορούν να απογειώσουν τις επιδόσεις σε παλιά PC. Είμαι ο Μανουήλ, αυτό είναι το Let's Computing και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλό υπόλοιπο!